Σήμερα θα φτιάξουμε τούρτα velvet. 400 γραμμάρια αλεύρι για όλες τις χρήσεις. 1 κουταλιά της σούπας κακάο χωρίς ζάχαρη. 1 κουταλάκι του γλυκού σόδα. 1 κουταλάκι του γλυκού αλάτι. 2 βανίλιες. Και ανακατεύουμε. Συνεχίζουμε σε άλλο μπολ. Ρίχνουμε 3 αυγά, 200 γραμμάρια ζάχαρη και χτυπάμε για 3 λεπτά. Προσθέτουμε 200 γραμμάρια κεφίρ, μία κουτάλια ξύδι και 250 γραμμάρια καλαμποκέλιο. Τώρα προσθέτουμε 4 κουταλιές της σούπας κόκκινο χρώμα ζαχαροπλαστικής και ανακατεύω. Στη συνέχεια ρίχνουμε το μείγμα με το αλεύρι που είχαμε φτιάξει στην αρχή και ανακατεύουμε. Σε ένα φορμάκι έχω βάλει στη βάση λαδόκολλα και την έχω λαδώσει. Ψήνουμε για 50 με 60 λεπτά στις αντιστάσεις στους 175 βαθμούς. Για την κρέμα θα χρειαστούμε 500 γραμμάρια γάλα, 120 γραμμάρια ζάχαρη, 40 γραμμάρια αλεύρι για όλες τις χρήσεις, 40 γραμμάρια corn flour. Ανακατέψτε καλά μέχρι να πήξει η κρέμα σε μέτρια θερμοκρασία. Τώρα ρίχνουμε 2 ολόκληρα αυγά, σβήνουμε τη φωτιά και ανακατεύουμε γρήγορα. Προσθέτω 1 βανίλια και 30 γραμμάρια βούτυρο. Ανακατεύω, σκεπάζουμε με ζελατίνη και αφήνουμε την κρέμα να κρυώσει. Για τη σαντιγί χτυπάμε στο μίξερ 300 γραμμάρια κρέμα γάλακτος, εγώ έβαλα φυτική μέχρι να γίνει σαντιγί. Για αφράτο μείγμα πάρτε 2 κουταλιές της σούπας από τη σαντιγί και προσθέστε τη στην κρέμα που φτιάξαμε. Χτυπήστε την κρέμα να αφρατέψει. Όπως βλέπετε στο βίντεο, κόβουμε την κορυφή για να έχω επίπεδη επιφάνεια και κόβω το κέικ σε 3 επίπεδα.
Μοιράζω την κρέμα σε 2 επίπεδα. Βάζω μερικές σταγόνες ζαχαροπλαστικής για χρώμα στη σαντιγί και στολίζω όπως βλέπετε στο βίντεο. Εσείς όπως νομίζετε. Μόλις τελειώσουμε το στόλισμα, βάζουμε τη τούρτα στο ψυγείο για 2 ώρες περίπου. Καλή επιτυχία!